Γεια σας σε όλους. Είμαι ο Peter Lowe. Αυτό είναι το πρώτο μου podcast που κάνω ποτέ και θα μιλήσω για το γιατί έγραψα το βιβλίο. Η ηγεσία μοιάζει κάπως έτσι μερικές φορές. Ο τίτλος στην πραγματικότητα προέρχεται από το εξώφυλλο και το εξώφυλλο είναι στην πραγματικότητα μια φωτογραφία του προηγούμενου αφεντικού μου, του Robert Siren, από το Peconic Landing. Και τον πέτυχα να ψαρεύει με το κοστούμι του και τα καλά του παπούτσια σε μια παραλία στο Long Island και έριξε την πετονιά και έπιασε ένα ριγωτό λαβράκι με την πρώτη ρήψη. Και ο λόγος που ήταν εκεί και το έκανε αυτό ήταν επειδή ήμασταν στο γραφείο και ήρθε ένας ένικος και είπε «Bob, τα ψάρια τρέχουν, τα ψάρια τρέχουν». Και με άρπαξε από το γραφείο μου, είπε «Έλα πάμε Πιτ». Και έτσι πήγαμε και πήραμε ένα καλάμι ψαρέματος και κατέβηκε εκεί κάτω και αυτό ήταν κάτι εντελώς ξαφνικό και διασκεδαστικό και κατέληξα να βγάλω μια φωτογραφία. Και είπα ότι κάποια μέρα θα χρησιμοποιήσω αυτή τη φωτογραφία σε ένα βιβλίο που θα γράψουμε μαζί. Και σκέφτηκα μάλλον θα αφορά την ηγεσία, γιατί εκείνη την εποχή εκπαιδεύαμε τα στελέχη μας στο πώς να γίνουν σπουδαίοι ηγέτες, ώστε να γίνουμε η καλύτερη εταιρεία στη Νέα Υόρκη. Και όντως τα καταφέραμε, περάσαμε υπέροχα εκείνα τα χρόνια και αυτή η φωτογραφία βρίσκεται εκεί εδώ και πολύ καιρό. Και πέρυσι αποφάσισα να πάω στην Νορβηγία για μια συνάντηση της τάξης μου, επειδή ήμουν μαθητής ανταλλαγής εκεί, όταν τελείωσα το Λύκειο. Όταν ήμουν εκεί συνάντησα την παλιά μου οικογένεια φιλοξενίας. Ο πατέρας ο Νίλς Άρνε Έγγεν έγραψε ένα βιβλίο για την ηγεσία βασισμένο στην εμπειρία του ως προπονητής ποδοσφαίρου. Ήταν ένας από τους πιο διάσημους προπονητές ποδοσφαίρου στην Νορβηγία. Βλέποντάς το σκέφτηκα πως έχω μια ιστορία να πω. Με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας στο ανθρώπινο δυναμικό παρατηρώ στελέχη και ηγέτες σε διάφορους οργανισμούς, εξετάζοντας πώς οι πράξεις τους επηρεάζουν το προσωπικό γύρω τους. Και έτσι πήρα την απόφαση ότι ήθελα πραγματικά να γράψω ένα βιβλίο, ώστε να βοηθήσω τους άλλους ανθρώπους να μάθουν, αλλά επίσης απλώς να βιώσουν και να δουν στην πράξη ποιες ήταν, κατά τη δική μου εκτίμηση, οι πιο αποτελεσματικές προσεγγίσεις ηγεσίας. Η άλλη πλευρά αυτής της ιστορίας είναι ότι μεγαλώνοντας είχα προβλήματα με την ανάγνωση και τη γραφή και παρόλο που δεν είχα διαγνωστεί με δυσλεξία εκείνη την εποχή, με έβαλαν σε ειδικά μαθήματα ανάγνωσης και γραφής καθ' όλη τη διάρκεια της εκπαίδευσής μου και πάντα ήθελα να γίνω δάσκαλος. Αλλά ένιωθα αν δεν μπορείς να διαβάσεις ή να γράψεις πώς να γίνεις δάσκαλος. Ήμουν αποφασισμένος να προχωρήσω και να κάνω κάτι σπουδαίο. Αντιμετώπιζα προκλήσεις σε όλη μου τη ζωή με την ανάγνωση και τη γραφή στο πτυχίο, στο μεταπτυχιακό, αλλά και στην καριέρα μου, προσπαθώντας να γράψω πολιτικές και να επικοινωνήσω με τους υπαλλήλους. Και να που, ξέρετε, εμφανίστηκε η τεχνητή νοημοσύνη και άρχισα να πειραματίζομαι λίγο μαζί της για να γράφω ιστορίες για την οικογένειά μου. Και απλώς πήρα διάφορα γεγονότα από τη ζωή τους και άρχισα να γράφω μικρές ιστορίες που πολλοί άνθρωποι πίστευαν ότι ήταν πολύ αληθινές. Αν και ήταν μόνο τα γεγονότα που παρήχα, η ιστορία γραφόταν από έναν ghostwriter. Και έτσι σκέφτηκα ότι αν η οικογένειά μου μπορεί να νιώσει ότι αυτές οι ιστορίες είναι ξέρετε, κάτι με το οποίο μπορούν να ταυτιστούν. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να κάνω το ίδιο με αυτό το βιβλίο ηγεσίας, ότι θα μπορούσα να καταγράψω τις σκέψεις μου και τις ιδέες μου και τις ιστορίες μου αρκετά ώστε, ξέρετε, το εργαλείο να μπορεί στη συνέχεια να γίνει ο ghostwriter μου και έτσι αυτό έκανα. Και έτσι ήταν πολύ συναρπαστικό να δω πώς βγήκε. Οπότε είμαι ενθουσιασμένος που το μοιράζομαι και επίσης θέλω να ενθαρρύνω τους ανθρώπους που έχουν αντιμετωπίσει προκλήσεις σε όλη τους τη ζωή με διάφορα πράγματα, ότι υπάρχουν τρόποι να ξεπεράσουν τα εμπόδια και υπάρχουν τρόποι να πετύχουν. Και νομίζω ότι απλά πρέπει να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις και να το τολμήσεις. Με τον Bob Siren συζητάμε συχνά πως η ηγεσία δεν είναι τόσο δύσκολη. Στην πραγματικότητα
αφορά το να γνωρίζεις τους ανθρώπους, να τους σέβεσαι, να κατανοείς τη φάση της ζωής τους και να είσαι απλώς εκεί για αυτούς. Πιστεύω πως οι ιστορίες και ο τρόπος με τον οποίο προσεγγίζονται τα θέματα στο βιβλίο είναι αυτό που λειτουργήσε πραγματικά καλά στα 30 χρόνια της παρατήρησής μου. Ελπίζω λοιπόν οι νέοι επαγγελματίες, όσοι δυσκολεύονται, αλλά και εκείνοι που βρίσκονται στο χώρο για καιρό, να μάθουν τι πραγματικά αποδίδει και τι όχι. Η ηγεσία δεν είναι πάντα τόσο εύκολη, γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα που έρχονται πάνω σου. Αλλά ο τρόπος που προσεγγίζεις τους ανθρώπους δεν θα έπρεπε να είναι τόσο δύσκολος, αρκεί να χρησιμοποιείς κάποια βασικά ανθρώπινα εργαλεία. Ελπίζω λοιπόν ολόψυχα να απολαύσετε το βιβλίο και εκτιμώ πραγματικά το χρόνο που διαθέσετε για να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο.